Να πούμε τις συνθέσεις των ομάδων. Ο Θρίαβος του Χαϊδαρίου, σαν φιλοξενούμενος, ξεκινάει το παιχνίδι με τερματοφύλακα Αναπολιτάκη. Με νούμερο 2 το Μίχο, να τους βλέπουμε κιόλας. Με το 3 Παπαθανασίου. Με το 4 είναι ο Μπαλοδήμας. Με το 5 ο Μαρκετάκης. Με το 6 ο Θεοδόρου. 7 Κλάψας. 8 Μακαρίτης. Ο 9 ο Παπαχαρής ο Γιώργος που είναι και αρχηγός. Ο μεγάλος ο Παπαχαρής ο Γιώργος με το 9. 10 Ηλιόπουλος. 11 Μιτσάκης. Με αυτούς 11 λοιπόν θα πούμε ύστερα τους παίκτες του πάγκου. Όταν γίνει αλλαγή, δεν τους έχουμε τώρα. Αυτά για την ομάδα του Θριάβου, το Ολυμπιακό Λιωσίων. Ξεκινάει το παιχνίδι με Κοτρώνη τερματοφύλακα. Με νούμερο 2 το Χερετάκι. Με το 3 ο Μουγκάνης, με το 4 ο Σγουρός, με το 5 ο Σεφερλής, με το 6 Ναυροζίδης, 7 Βλασόπουλος, 8 Αρβανίτης, 9 Κοντογιαννάτος, 10 Σπανός, 11 Ηλιόπουλος. Και στο φάουλ λοιπόν οι παίκτες του Ολυμπιακού Λιωσίων σε ευνοϊκή θέση, βέβαια είναι 1 μέτρο μακριά από τη γραμμή της μεγάλης περιοχής του Ναπολιτάκη. Σηκώνει την μπάλα, ο παίκτης το γίνεται το σούτ, ένα ωραίο δυνατό σούτ, ελάχιστα out την μπάλα. Μάχεται εκεί ο αρχηγός της ομάδας, ο Παπαχαρίσης του Χαϊδαρίου. Προσπαθούν να περάσουν μπροστά του Χαϊδαρίου και το φάουλ που κέρδισε ο Μιτσάκης υπέρ της ομάδας του Χαϊδαρίου το δίνει ο κύριος Γεροντής. Βλέπουμε κοντά εκεί είναι και ο αρχηγός της ομάδας του Χαϊδαρίου, ο Παπαχαρίσης, ο Γιώργος με το νούμερο 9 τον βλέπουμε. Ο αέρας βέβαια είναι, μπορώ να πω, ευνοϊκός για την ομάδα του, είναι λίγο πλάγια αλλά και ευνοϊκός για το Χαϊδάρι. 2-4-6 παίκτες του Ολυμπιακού στο τείχος, παίρνουν φορά, είναι ο Μαρκετάκης είναι, στείνει την μπάλα, φυσάει δυνατός αέρας, βοριάς, κρύο πάρα πολύ. Μαρκετάκης στο σουτ δυνατό αλλά δεν ανησυχεί όμως τον υψηλόσωμα τερματοφύλακα το Κοτρώνη και στον τερματοφυλακά του Ναπολιτάκη οι παίκτες της ομάδος του Θριάβου. Σηκώνει το χέρι του ο διαιτητής μας και δίνει ένα έμεσο τώρα για το εις βάρος του Χαϊδαρίου, δεν ξέρω γιατί βέβαια, πριν κάνει το σουτ ο Αναπολιτάκης, κάποια παράβαση είδε ο διαιτητής μας, εγώ δεν τα ξέρω βέβαια αυτά. Ο κύριος Γεροντής που είναι καλός για μένα, τον έχω δει σε άλλα παιχνίδια, εύχομαι και σήμερα να είναι καλός στο παιχνίδι. Και οι παίκτες των δύο ομάδων στο τείχος, ένα έμεσο λοιπόν στο σημείο του πέναλτι η μπάλα και έγινε το σουτ δυνατό out η μπάλα. 15ο λεπτό 0-0, για να δούμε λοιπόν. Αέρας δυνατός, κρύο φοβερό, έχουμε τον Ολυμπιακό στο κόρνερ, ωραίο το κόρνερ και δοκάρι, αγαπητοί μου φίλοι, βελιζόντιο δοκάρι, δεν είναι. Ο Παπαχαρής κερδίζει το φάουλ. Τον βλέπουμε κουτσένει κιόλας, αρχηγός της ομάδας του Χαϊδαρίου, Γιώργος Παπαχαρίσης. Κάτι λέει στο διαιτή, αφού το έδωσε βέβαια ο διαιτής το φάουλ. Στο Παπαχαρίσι μπάλα του Παπαθανασίου, το σούτ, η κόντρα. Σουτ του Παπαθανασίου, κόντρα και πλάγιο. Όπως κόρνερ είναι ο Σπανός στο κόρνερ από δεξιά για την ομάδα του Ολυμπιακού. Το κόρνερ, ωραίο το κόρνερ. Και η μπάλα ελάχιστα. Πέναλτι είναι, φωνάζει ένας φίλαθλος. Δεν είδαμε πέναλτι. Μακάρι να ήταν πέναλτι βέβαια. Να είχαμε ένα γκολ τουλάχιστον, να ζεσταθούμε λίγο. Η μπάλα πάει στο Σπανό. Από δεξιά δεύτερο κόρνερ. Ωραίο το κόρνερ του Σπανού, παραλίγο να είχαμε το πέναλτι, δεν το είχαμε. Να δούμε τώρα το δεύτερο συνεχεία κόρνερ του Σπανού. Ωραίο πάει το κόρνερ. Τρεις παίκτες του Ολυμπιακού δεν βρήκαν την μπάλα και η μπάλα που μακρύνεται. Αλλά στην κατοχή των παικτών του Ολυμπιακού όμως, μάχεται ο παίκτης. Έχουμε το φάουλ για τον Ολυμπιακό. Φάουλ. Φάουλ 2 όχι. Αρχίσαμε και 5, έκανα λάθος, ενώ θέλουμε ακόμη 6-7 λεπτά περίπου, ναι, παρά 10 τελειώσει το ημίχρονο. Έκανα λάθος, όλη η ομάδα του Θριάβου στο τείχος. Να δούμε το φάουλ από τους παίκτες του Ολυμπιακού, το φάουλ ωραίο και όπως σε κόρνερ, όπως σε κόρνερ ο Ναπολιτάκης εγκλιτώνει την ομάδα του. Δυνατό το φάουλ στην περιοχή του Κοτρώνη. Είπαμε ότι ο αέρας ο δυνατός είναι ευνοϊκός στο πρώτο ημίχρονο για την ομάδα του Θριάβου και κόντρα στην ομάδα του Ολυμπιακού. Στο Κοτρώνη η μπάλα. Και το τέλος του ημιχρόνου. Το τέλος του ημιχρόνου λοιπόν από τον κύριο Γεροντή που καλός ήταν
για μένα στο πρώτο ημίχρονο, μικρό διαμαρτυρίες από τους φιλάθλους βέβαια, πάντα υπάρχουν. Ενός καλού ημιχρόνου και από τις δύο ομάδες έτρεξαν, πολέμησαν, προσπάθησαν, 0-0 όμως. Στη σέντρα διαιτητέ για να αρχίσει λοιπόν το δεύτερο ημίχρονο. Άρχισε λοιπόν το δεύτερο ημίχρονο. Να δούμε και τι ώρα έχουμε, με το ρολόι μου και 5 ακριβώς. Προσπαθούν οι παίκτες του Ολυμπιακού να περάσει την περιοχή. Έχουν την μπάλα, μόνος ο παίκτης έξω από την περιοχή, πατάει την μπάλα, τα κουνάκι, ώρα στην παίκτη του πιο έξω, γίνεται το σουτ και το γκολ. Γίνεται το σουτ και το γκολ. Ο Λάισμαν ο διαιτής ακυρώνει τον γκολ. Σταματάει τη φάση ο διαιτής, δίνει την κίτρινη κάρτα σε παίκτη του Ολυμπιακού νομίζω και κόκκινη. Δεύτερη κίτρινη λοιπόν, κόκκινη κάρτα στον παίκτη του Ολυμπιακού από τον κύριο Γεροντή. Πρέπει να είναι στον Ναυροζίδη. Ο Ναυροζίδης λοιπόν τη δεύτερη κίτρινη κάρτα και την κόκκινη, και ενώ θέλουμε 10 λεπτά περίπου να τελειώσει το παιχνίδι. Το φάουλ στην περιοχή του Κοτρώνη, βγαίνει ωραία από μακρύνει ο Κοτρώνης και έχουμε μπροστά τώρα την ομάδα του Ολυμπιακού. Δεν κάνει καλό κοντρόλ, όχι, δεν βγήκε η μπάλα. Σπανός, ωραίος Σπανός, πολύ καλός από τους διακριθέντες παίκτες της ομάδας του Ολυμπιακού. Μπαίνει στην περιοχή, μόνος ο Σπανός έχει την μπάλα, βγαίνει με δύναμη όμως ο Μαρκετάκης και του βγάζει την μπάλα σε κόρνερ. Επιμένουν όμως οι του Ολυμπιακού, έχουν την μπάλα, προσπαθούν να περάσουν μπροστά, για να δούμε, γίνεται μπροστά η μπαλιά ωραία, γίνεται και το σουτ και το απ' έξω η μπάλα. Εγώ νόμιζα να είναι γκολ, ήταν απ' έξω η μπάλα, ένα ωραίο σουτ από πλάγια θέση για τους παίκτες. Γρήγορα το φάουλ. Στο σγουρό προσπαθούν του Ολυμπιακού, προσπαθεί να γίνει το σουτ από τον παίκτη του Ολυμπιακού, δεν βρίσκει την μπάλα. Πρέπει να κάνουν σουτ από μακριά οι παίκτες του Ολυμπιακού, έχουν και τον αέρα ευνοϊκό. Περνούν στην περιοχή, ωραία γίνουν την μπάλα, αλλά βρίσκει όμως το τερματοφύλακα Ναπολιτάκη μπάλα, που είναι από τους καλούς παίκτες και από τους καλούς τερματοφύλακες. Τον έχω δει και σε άλλα παιχνίδια. Ο παίκτης που πήγε από τους μικρούς του Χαϊδαρίου στο θρίαβο Χαϊδαρίου. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Για να δούμε, απλώνει το χέρι το παίκτης. Και θα έχουμε κίτρινη κάρτα ή κόκκινη, να δούμε. Κίτρινη κάρτα. Κόκκινη, του έδωσε κόκκινη κάρτα. Εγώ βέβαια την κάμερα δεν είδα και καλά το χρώμα, διότι δείχνει ασπρόμαυρο το ματάκι της κάμερας. Και η κόκκινη κάρτα και βρισκόμαστε στο 20 λεπτό, θέλουμε 25 λεπτά ακόμη και βγάζει το μήχο νομίζω. Θα δούμε κανένα αξιόλογο καλό σουτ για να δούμε. Έχουν πλήρη περιοχή, έχουν περάσει όλη η ομάδα στην περιοχή του Αναπολιτάκη. Τώρα γίνεται ένα σουτ μακρινό, αλλά ωραία πετάγεται ο Αναπολιτάκης στην αριστερή του γωνία και βγάζει την μπάλα κόρνερ. Δεν τους αφήνουν να κάνουν κάποιο αξιόλογο σουτ, είχε γίνει προηγουμένως ένα ωραίο σουτ και μια ωραία απόκρουση. Για να δούμε καινούργια σέντρα από τον Ολυμπιακό, κεφαλιά από κοντά και τον γκολ. Έγινε τον γκολ, αγαπητοί μου φίλαθλοι, από τον παίκτη με το νούμερο 12 πρέπει να είναι. Έγινε τον γκολ, δεν πρέπει να είναι, για να δούμε ποιος παίκτης είναι. Στο γκολ ακριβώς στο 35ο λεπτό, 10 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Το γκολ για τον Ολυμπιακό, νούμερο 5 ο Σεφερλής από κοντά με και τη βγάζει out. Δίνει δύναμη στην μπάλα και τη βγάζει out, γρήγορα το ελεύθερο από τον Ναπολιτάκη για το συμπαίκτη του και το τέλος. Και το τέλος του αγώνα λοιπόν ακριβώς από τον κύριο Γεροντή, που βρίσκει νικήτρια την ομάδα του Ολυμπιακού Ελιοσίων με ένα γκολ, αγχώδες γκολ βέβαια, που μπήκε μέσα του δευτέρου ημιχρόνου από τον Σεφερλή.